δολοφονία της 16χρονης μαθήτριας στην Πολωνία καλύπτει για την ώρα ένα πέπλο μυστηρίου. Οι ενιγματικές εναρτήσεις, οι αιχμηρές τοποθετήσεις και οι δηλώσεις με υπονοούμενα τόσο για το φερόμενο ως δράστη, όσο και για το επίσης ανήλικο θύμα, πλαισιώνουν για ακόμα μια μέρα τις εξελίξεις της αστυνομικής έρευνας εν αναμονή της έκδοσης του 17χρονου από την Ελλάδα στην Πολωνία. Τι κρύβει το έγκλημα μίσους με θύμα μια κοπέλα στην εφηβεία, γιατί μια σειρά από στοιχεία διέψευσαν ορισμένους από τους αρχικούς ισχυρισμούς του φερόμενου ως δραστή, τι λένε για εκείνον φίλοι και συμμαθητές του που είδαν τη σύλληψή του. Ο Άγγελος Λαμπίδης εντόπισε με την κάμερα του Live News τα μέλη της πολωνικής αποστολής που έφτασαν με το πρόγραμμα Εράσμου στην Κατερίνη την περασμένη εβδομάδα. Την Πρωτομαγιά, ο 17χρονος συνελήφθη. Ο 17χρονος Πολωνός έμενε με πρόγραμμα ανταλλαγής μαθητών σε αυτό εδώ το ξενοδοχείο στον Πλαταμόνα Πιερίας και συνελήφθη από τους αστυνομικούς όταν επέστρεφε σε αυτό μετά από τις δραστηριότητές του. Στα πηγαδάκια των νεαρών συμμαθητών του 17χρονου, το θέμα κυριαρχεί για ακόμα μια μέρα. My friend told me that he and this girl was conflicted and it escalated to a murder. And that's all I know. No, I don't know him personally. I know the situation about him. Yes, it's very bad. For school purposes. Μιλάνε με ψυχολόγο διαδικτυακά και ίσως υπάρξει περίπτωση να έρθει και κάποιος ψυχολόγος Πολωνός εδώ πέρα. Ο 17χρονος που χθες οδηγήθηκε στα δικαστήρια Θεσσαλονίκης παραμένει μακριά από τους συμμαθητές του υπό αστυνομική κράτηση. Οι ελληνικές και οι πολωνικές αρχές παραμένουν σε ανοιχτή γραμμή για την έκδοσή του. Συνεχίζουν το πρόγραμμα, συνεχίζεται κανονικά. Δεν μπορούμε. Δηλαδή, άμα τους αφήσουμε και δεν κάνουν τίποτα, θα είναι χειρότερα. Και εμείς προσπαθούμε με τον τρόπο να το ξεπεράσουν. Στην Πολωνία, οι φωτογραφίες του 17χρονου κατηγορούμενου κάνουν το γύρο των social media. Κάποιοι που δηλώνουν γνωστοί του θεωρούν βέβαιο πως εκείνος είναι ο δολοφόνος της 16χρονης παρά τα όσα ισχυρίζεται. Το πιστεύουν και το πλασάρουν με τέτοιο τρόπο, σαν να φαίνεται πως το παραδέχεται και ο ίδιος. Αυτά τα όμορφα σπίτια τα έφτιαξα μόνος μου, αλλά κανείς δεν μου έδωσε συγχαρητήρια γιατί σκότωσα την φίλη μου. Φίλη της 16χρονης υποστηρίζει ότι και πριν από 3 χρόνια ο φερόμενος ως δολοφόνος είχε επιτεθεί με άγριες διαθέσεις στο ανήλικο θύμα. 1η Μαΐου πριν από τις 10 ο Μπάρντεξ συλλαμβάνεται στην Ελλάδα. Ο νεαρός είχε ξυλοκοπήσει βάναυσα τη Μάγια και το 2022 κατά τη διάρκεια ενός καυγά. Η μητέρα του 17χρονου κατηγορούμενου υποστηρίζει πως το παιδί της είναι αθώο. Ούτε λίγο ούτε πολύ πιστεύει και γράφει πως το έγκλημα προκάλεσε με τη συμπεριφορά της η 16χρονη Μάγια. Το μίσος πρέπει να στρέφεται εναντίον των ατόμων που ασκούν ψυχολογική βία. Η Μάγια είχε κάνει πολλούς να υποφέρουν, γι' αυτό και βρισκόταν υπό επιτήρηση για παρενόχληση. Ο γιος μου δεν είναι ικανός για φρικτά πράγματα. Είναι καλό παιδί και λυπάμαι που τον παρουσιάζεται τέρας. Φίλοι της 16χρονης απ' την άλλη έχουν μόνο καλά λόγια να πούν για το θύμα της στιγμής δολοφονίας. A w jakim nastroju była Maja, jak wychodziła? Zadowolona była, bo tak się cieszyła z tej nowej torebki. Zarobiła na nią na tę torebeczkę. Mój ciocia mówi, tak oto torebkę sobie kupiłam, w drugą stronę była. Tego samego dnia odebrała tę torebkę. Poszła z nią. A gdzie pracowała? Gdzie zarobiła sobie pieniądze na torebkę? Ze mną było u takiej znajomej, czesało na święta, czesała wnuczkę jej. Ο 17χρονος σκεφτόταν να διευθύνει κάποτε την επιχείρηση της οικογένειάς του και η Μάγια ήθελε να γίνει κομμότρια. Chciała być fryzjerką. Chciała dokończyć szkołę w Olsztynie. Chciała dojeżdżać. Chciała kontynuować naukę tam po prostu. Πριν ακόμα ταξιδέψει στην Ελλάδα, ο 17χρονος έκανε λόγο για ένα πόλεμο λάσπης εναντίον του, χωρίς αδειάσει στα στοιχεία. Συκοφαντείτε δημόσια την οικογένειά μου. Και είσαι τόσο ανόητος και ανίκανος που ξύπνησες μετά από τόσο καιρό. Ντροπή. Όταν σε άφησα να μπεις, άρχισες να ηχογραφείς και να συγκοφαντείς τη μητέρα μου. Ο ίδιος, μέσω της δικηγόρου που τον εκπροσωπεί στην Ελλάδα, ζητάει να μην εκδοθεί στην Πολωνία. Οι μαθητές του είναι εδώ, δεν έχει φύγει το σχολείο ακόμα. Το σχολείο θα φύγει την Παρασκευή. Οι εικόνες από τη σιωπηλή πορεία μνήμης στενών συγγενών και φίλων της 16χρονης που δολοφονήθηκε συμπυκνώνουν το κλίμα που επικρατεί στην Πολωνία μετά την αποκάλυψη του εγκλήματος. Αγγελούδη μου, είχες ακόμη τόση ζωή μπροστά σου. Ήσουν μια καταπληκτική γυναίκα. Δεν άξιζες αυτό που σου συνέβη. Όπως όλοι μας, έκανες λάθη στη ζωή σου. Αλλά γρήγορα συνειδητοποίησες τα λάθη σου. Μέχρι στιγμής έχουν ανακριθεί από αστυνομικούς πάνω από 10 άτομα σε μια προσπάθεια των πολωνικών αρχών να φωτίσουν κρίσιμα σημεία στο παζλ των δραματικών γεγονότων. Το μόνο που με παρηγορεί είναι ότι ίσως τώρα να βρίσκεσαι σε ένα καλύτερο μέρος. Ότι ο πόνος σου τελείωσε. Ότι δεν χρειάζεται πια να νιώθεις φόβο, πόνο και τρόμο. Οι πολωνικές αρχές περιμένουν το πόρισμα της ιατροδικαστικής εξέτασης και θεωρούν ότι πολύ σύντομα θα έχουν καταφέρει να απαντήσουν στους περισσότερους γρίφους της δραματικής υπόθεσης. Όπως σας το έχω ήδη πει, η Φρόσο Κυριαζή έχει φτάσει στην Πολωνία και βρίσκεται στο ξυλουργείο που πιθανότατα
ήταν και ο τόπος δολοφονίας της 16χρονης Μάγιας. Φρόσο, καλησπέρα. Νίκο, καλησπέρα. Βρισκόμαστε στο ξυλουργείο της οικογένειας. Πρέπει να σου πω ότι σύμφωνα με τελευταίες. Αυτό είναι το ξυλουργείο της οικογένειας του 17χρονου, έτσι. Ναι, με τη βοήθεια του Ηλία του Μπασίσογλου να σου δείξω το ξυλουργείο της οικογένειας του 17χρονου. Μάλιστα, λίγο πιο κάτω είναι και το σπίτι του. Να σου πω αρχικά ότι σύμφωνα με πληροφορίες, κάμερες ενδέχεται να έχουν καταγράψει την πορεία του δράστη, αλλά ενδεχομένως και κάποια χτυπήματα που έφερε στην κοπέλα στο δρόμο. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί η ανακοίνωση της αστυνομίας αλλά και πληροφορίες ανθρώπων που συναντήσαμε εδώ στην περιοχή αναφέρουν ότι όλη αυτή η πορεία που ακολούθησε, αλλά και το γεγονός ότι το τελευταίο στίγμα που καταγράφηκε της 17χρονης ήταν εδώ στο σημείο που βρισκόμαστε, στο ξυλουργείο, δείχνουν ότι πιθανότατα η δολοφονία να έχει γίνει εδώ και ενδεχομένως να υπάρχουν και αδιάσυστα στοιχεία από την αστυνομία. Δηλαδή κάμερες να έχουν καταγράψει και τον δράστη και την 16χρονη κοπέλα. Τώρα, να σου πω ότι χθες ήρθε εδώ η οικογένεια της 16χρονης, έκαναν πορεία διαμαρτυρίας αλλά και πορεία μνήμης, άφησαν λίγα κεράκια, κάποια λούτρινα ζωάκια, κάποια λουλούδια στη μνήμη της. Και αυτό που ζητάνε είναι δικαιοσύνη. Ζητάνε να εκδοθεί ο 17χρονος στη χώρα τους έτσι ώστε να δικαστεί. Να σου πω επίσης ότι ολοκληρώθηκε και η νεκροψία νεκροτομή. Όλα δείχνουν ότι η κοπέλα έφυγε από βαρύτατες κρανιοκεφαλικές κακώσεις, πιθανότατα από αιχμηρό αντικείμενο, ενδεχομένως και σφυρί. Ενώ έχουν γίνει και τοξικολογικές εξετάσεις, τις οποίες τα αποτελέσματα θα βγουν σε 1 μήνα. Τώρα, να σου δείξω την πορεία που ενδεχομένως να ακολούθησε ο 17χρονος. Κάτσε ένα λεπτό, Φρόσο, πριν προχωρήσεις, να πω το εξής. Ακούμε κάποιες μαρτυρίες που μιλάνε ακόμα και για οξύ στο πτώμα του κοριτσιού. Είδαμε δηλαδή κάποιους να το ισχυρίζονται από την Πολωνία. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι βλέπουμε ότι αυτή η επιχείρηση, το ξυλουργείο που μας δείχνει τώρα ο Ηλίας, είναι κλειστό. Είναι κλειστό προφανώς γιατί η αστυνομία έχει ζητήσει να μην ανοίξει. Γιατί είναι ώρα που κανονικά θα έπρεπε το ξυλουργείο να λειτουργεί. Είναι κλειστό διότι λείπει αρχικά η μητέρα του 16χρονου, είναι στην Ελλάδα και επειδή υπάρχει κύμα οργής και μίσους, θα μπορούσαμε να πούμε, εναντίον της οικογένειας, το έχουν κλειστό αυτές τις μέρες, δεν λειτουργεί και βέβαια και η αστυνομία είπε διότι θεωρείται ένα σημείο ενδιαφέροντος. Όπως σου είπα, εδώ είναι και το σημείο όπου εντοπίζεται το κινητό της κοπέλας. Το τελευταίο στίγμα δηλαδή που έχει στα χέρια της η αστυνομία για το που ήταν η κοπέλα είναι αυτό εδώ ακριβώς το ξυλουργείο. Ωραία, για να δούμε όλη την πορεία, θέλω να κάνουμε το εξής. Αν μπορούμε να δούμε, κύριε Λαζάνη, το βίντεο με την κοπέλα να περπατάει, βγαίνει από το σπίτι της, είναι το βράδυ της 23ης Απριλίου. Το κορίτσι λοιπόν περίπου στις 7.30, 8 παρά, βγαίνει από το σπίτι. Αυτό είναι το τελευταίο πλάνο από την κάμερα του σπιτιού της. Περπατάει, όπως το βλέπετε εδώ, αυτό είναι από μια άλλη κάμερα, από ένα σπίτι, και φτάνει περίπου στις 8 παρατέταρτο, εδώ ακριβώς στο ξυλουργείο. Εδώ που είναι τώρα η Φρόσο Κυριαζή. Αυτή είναι η διαδρομή, γιατί φαίνεται ότι το ραντεβού έχει δοθεί στο κηλικείο. Από αυτά που διαβάζουμε ότι έχει γράψει στη μητέρα της, ότι δηλαδή πάω στο ραντεβού και αν περάσουν 5 λεπτά και γυρίσω, σημαίνει ότι τσακώθηκαν, μείνω παραπάνω, τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Σημαίνει ότι πηγαίνει υποψιασμένη ότι κάτι μπορεί να συμβεί. Δεν είναι ένα ραντεβού δηλαδή ηρεμίας. Και όλα αυτά βασίζονται στο ότι ο 17χρονος θεωρεί ότι τον διαπομπεύουν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είμαστε τώρα μέσα στο χώρο του ξυλουργείου. Έχουμε ένα καλύτερο πλάνο που καταλαβαίνουμε ότι είναι κλειστό, όπως μας είπες, Φρόσο, γιατί υπάρχει κύμα οργής στην πόλη και σε όλη την Πολωνία, μαθαίνουμε. Ακριβώς, Νίκο, και το κύμα οργής δεν στρέφεται μόνο κατά της βάναυσης δολοφονίας της 16χρονης, αλλά και από την αντίδραση της μητέρας του 17χρονου, αλλά και από τις δημοσιεύσεις που κάνει ο ίδιος. Η μητέρα του 17χρονου έχει κάνει δεκάδες αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όπου ουσιαστικά λέει ότι ο γιος της είναι ο αποδιοπομπαίος τράγος και ότι το θύμα δεν είναι άμυρο ευθυνών. Μάλιστα σε πολλές από θα δούμε και την τελευταία την έκανα από την Ελλάδα πριν από λίγη ώρα. Μάλιστα,
Γιατί έχει έρθει εδώ. Κάποιες μάλιστα τις διέγραψε αργότερα. Ναι. Ύστερα από το κύμα οργής που ξέσπασε στα social media, αναφέρει ότι η κοπέλα, η 16χρονη, το θύμα δηλαδή, πλέον δεν θα βλάψει κάποιον. Όπως καταλαβαίνεις, όλα αυτά έχουν εκδηλώσει μεγάλο, μα πολύ μεγάλο έχουν προκαλέσει κύμα οργής. Αντιδράσεων. Για προχώρησε λίγο, Φρόσο. Και η αστυνομία φοβάται ότι μπορεί να γίνουν και χειρότερα. Μαζί με τον Ηλία να δούμε τώρα τη διαδρομή. Γιατί αν όντως η δολοφονία, όπως λέει η πολωνική αστυνομία, γίνεται εδώ, υπάρχει ένα ερώτημα: πώς το πτώμα βρίσκεται μετά από μία εβδομάδα σε μια κοντινή απόσταση, αν το έχουμε υπολογίσει καλά από τους χάρτες, 300-400 μέτρα πρέπει να είναι από το σημείο που βρίσκεσαι ο χώρος που βρέθηκε το πτώμα της κοπέλας. Ακριβώς, Νίκο, τώρα θα σου δείξω τη διαδρομή. Εδώ λοιπόν είναι το ξυλουργείο. Εδώ στα δεξιά μου, με τη βοήθεια του Ηλία Μπασίσογλου, θα σου δείξω ότι είναι οι γραμμές του τρένου. Εδώ βρέθηκε και το κινητό της, το οποίο μάλιστα ήταν άθικτο. Ενώ είχε βρέξει όλες τις προηγούμενες μέρες, το κινητό δεν είχε καμία φθορά, δεν είχε βραχεί και ήταν λειτουργικό. Γεγονός που οδηγεί την αστυνομία να πιστεύει ότι κάποιος πήρε το κινητό της, ενδεχομένως το κρατούσε και κάποια στιγμή το πέταξε στις ράγες του τρένου. Μάλιστα, η αστυνομία είχε ψάξει σε αυτές εδώ τις γραμμές, αυτές τις ράγες του τρένου, αλλά και στην περιοχή που βρισκόμαστε, και δεν είχε καταφέρει να εντοπίσει το κινητό της. Μάλιστα, έχουμε και φωτογραφία, μπορούμε να τη δείξουμε. Το κινητό πάνω στις ράγες, όπως εντοπίστηκε, υπάρχει και ένα φωτογραφικό ντοκουμέντο. Η Φρόσο είναι τώρα εδώ ακριβώς, δίπλα στο ξυλουργείο που βρέθηκε το κινητό. Το κινητό, θυμίζω ότι έχει χρησιμοποιηθεί για να παραπλανηθούν οι αρχές. Γιατί έχουν γίνει κάποιες κινήσεις από το κινητό μετά τη δολοφονία του κοριτσιού. Άρα κάποιος ήθελε να ρίξει στάχτη στα μάτια εκείνων που έψαχναν, να φανεί δηλαδή ότι η κοπέλα είναι εν ζωή, γιατί χρησιμοποιείται το κινητό της. Άρα από εκείνην θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Λοιπόν, Φρόσο, θα σας αφήσουμε.